Καλησπέρα σας, τι κάνετε φίλοι μου και φίλες. Καλά είστε? Γιωργάκης εδώ, φίλος σας. Με ένα άλλο backdrop πίσω σήμερα. Με ένα άλλο σκηνικό, τέλος πάντων. Δεν βλέπετε τα κλασικά βινήλια ICD που συνήθως βλέπετε πίσω από μένα, αλλά βλέπετε τα ντουλάπια της κουζίνας. Ναι. Είπα να αλλάξω σήμερα, να το παίξω λίγο σκηνογράφος. Όχι, καμία σχέση. Απλά το βίντεο που, όπως διαβάζετε και από τον τίτλο, δεν έχει να κάνει με τη μουσική αυτή καθ' αυτή για ένα run και σε μια μπάντα. Άρα θα χρειαζόταν να είμαι κοντά στους δίσκους μου και στα CD για να σας δείξω κάποια εξώφυλλα. Αυτή τη φορά θα αναφερθώ σε 10 ταινίες οι οποίες αφορούν το metal. Και όταν λέω αφορούν το metal, εννοώ ότι η πλοκή τους έχει να κάνει με τη metal μουσική. Όχι έχει soundtrack metal, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές ταινίες με soundtrack metal, αλλά καμία σχέση όμως το σενάριο και η πλοκή της ταινίας με τη metal μουσική. Και θα, αυτή τη στιγμή παίζει πίσω μου το Trick or Treat, το soundtrack που είχαν γράψει Fastway, η μπάντα του Fast Eddie Clark, τον κιθαρίστα στο Motorhead και μαζί με τον Dave King, τον κιθαρίστα, το τραγουδιστή που αργότερα έφτιαξε τους Kathmandu. Είναι αυτό εδώ κιόλας, θα σας δείξω το εξώφυλλο, αυτό εδώ. Εδώ. Take my soul. Τέλος πάντων, είναι η ταινία Trick or Treat του 1986, η ταινία η γνωστή αυτή. Για τους περισσότερους από εμάς μεγαλύτερους, δεν ξέρω κατά πόσο είναι γνωστή και για εσάς τους μικρότερους. Αν δεν το έχετε δει, να το δείτε. Η ιστορία πάνω κάτω είναι ως εξής. Είναι ο Σάμι Κάρ, ο οποίος είναι ένας rock star, ο οποίος πεθαίνει. Και ένας οπαδός της metal μουσικής βρίσκει τον δίσκο που θα κυκλοφορούσε, που ήταν κυκλοφόρητος, και το δίσκος αρχίζει να παίζει ανάποδα στο pick-up, και παίζοντας ανάποδα γίνεται, ο δίσκος γίνεται αιτία να αναστηθεί και να ξαναεπαμφανιστεί ο Σάμι Κάρ και να πάρει εκδίκηση για κάτι. Το κάτι θα το βρείτε μόνοι σας, θα βλέποντας την ταινία αυτή. Trick or Treat, 1987. Καμέο εμφάνιση από τον τεράστιο Ozzy Osbourne στο ρόλο ενός ευαγγελιστή παπά που μιλάει στην τηλεόραση. Ο τότε κουρεμένος Ozzy εκείνη την εποχή. Συνεχίζουμε με μια classic ταινία, ίσως η πρώτη ταινία, όχι ίσως, σίγουρα η πρώτη ταινία που αφορά το metal. Κάποιοι δεν έχουν καταλάβει μέχρι σήμερα ότι η ταινία Spinal Tap δεν είναι ντοκιμαντέρ. Είναι ταινία σε φάση ντοκιμαντέρ. Spinal Tap ήταν ηθοποιοί κανονικά, αλλά οι οποίοι μετά την επιτυχία της ταινίας, επειδή κάποιοι από αυτούς είχαν ακούσματα rock και μπορούσαν να παίξουν μουσική, έφτιαξαν και το συγκρότημα και έβγαλαν και δίσκο. Απλά η ταινία όμως τότε που βγήκε, αυτή η τρελή εγγλέζικη κωμωδία, γιατί η κωμωδία πρόκειται, που αφορά το πώς αλλάζαν drummer σαν τα πουκάμεσα οι άνθρωποι, τέλος πάντων, και το ζωή στον δρόμο και τις παραξενιές ενός rock star. Spinal Tap του 1984. Λοιπόν, τρίτη ταινία είναι μια σχετικά σύγχρονη του 2000, όχι σχετικά, είναι σύγχρονη, του 2018 από την Φινλανδία. Η ταινία αυτή ονομάζεται Heavy Trip και έχει να κάνει η υπόθεσή της με μια μπάντα η οποία παίζει Deatho, Blacko, ό,τι να είναι, τέλος πάντων, όπως ονομάζεται η μουσική της. Θα έχει πολύ πλάκα όταν θα δείτε εκεί που ο τραγουδιστής αναφέρεται στο τι παίζουν και είναι ολόκληρο κατεβατός στις υπότιτλους από κάτω στα ελληνικά ή στα αγγλικά, τέλος πάντων. Και αφορά την ιστορία ενός συγκροτήματος καφρίλας από τη Φινλανδία, το οποίο ετοιμάζεται να πάει να παίξει στο Inferno Festival της Νορβηγίας, το γνωστό μας φεστιβάλ, το Inferno. Και πεθαίνει ο ντράμερ τους. Και επειδή είναι φίλοι από μικρή, οι όλοι μαζί καταφέρανε και υπογράψαν, ας πούμε, το συμβόλαιο της εμφάνισης στο Inferno Festival που ήταν όνειρό τους, αποφασίσουν να πάρουν τον drummer τους με το φέρετρο μαζί. Προσλαμβάνουν φυσικά ένα καινούριο drummer, αλλά σε όλο το ταξίδι, για να περάσουν τα σύνορα από Φιλανδία και όλο το ταξίδι τους, έχουν το φέρετρο μαζί και τους συμβαίνουν κωμικοτραγικές ιστορίες. Η μουσική της ταινίας είναι γραμμένη, να σας πω εδώ, από τον Λόρι Πόρα, τον μπασίστα των Στρατοβάριους. Ναι, ο Λόρι Πόρα. Συνεχίζουμε. Επόμενη ταινία είναι το Malm House. Στα Ισλανδικά, στα Αγγλικά τη βρίσκεται σαν Metalhead, του 2013. Είναι μια ταινία οποία αφορά μια κοπέλα, ένα κορίτσι, μια έφηβη του λυκείου, τέλος πάντων,
σε ένα τοπίο ερημικό σχετικά. Το ένα σπίτι είναι εδώ, το άλλο είναι στα Γκράβαρα, ξέρω εγώ, πολύ μακριά. Κλασικά αυτά τα τοπία, τα σκανδιναβικά, τα έρημα, τα περισσότερα. Και η οποία χάνει τον αδερφό της στο Μεταλά, ο οποίος άκουγε heavy metal. Όταν αυτός είναι πάνω στο τραχτέρ, τέλος πάντων, γίνεται μια αναποδιά και τα μαλλιά του μπαίνουν στο μηχάνημα και, και πεθαίνει το παιδί. Και το κορίτσι αυτό μένει μόνο του, γιατί ο μεγάλος αδερφός που έχασε ήταν και στήριγμά της, τέλος πάντων. Και το κορίτσι αυτό αρχίζει και ακούει metal, αρχίζει και βάφεται, πηγαίνει στο σχολείο βαμμένη σαν το corpse paint που ξέρουμε, corpse paint που μάθαμε από τον black metal περισσότερο της Σκανδιναβίας, έτσι. Και γράφει και μουσική. Μέσα στις άκρες τώρα, ας πούμε, για να τελειώνουμε, ας πούμε, δείχνει και καλά, όπως το εξέλαβα εγώ τουλάχιστον, γιατί παίζει και μια συναυλία στο τέλος το κορίτσι, ότι και καλά πώς γεννήθηκε, ας πούμε, και το Black στο τέλος, αν και η ταινία δεν έχει να κάνει πρώτος πώς γεννήθηκε το Black, αυτό έχει να κάνει περισσότερο με την ψυχοσύνθεση της κοπέλας και πώς αυτό το κορίτσι προσπαθεί να πατήσει τα πόδια της μετά το χαμό του αδερφού της και την κατάθλιψη η οποία έρχεται με όλα αυτά τα σκηνικά. Το μεγαλύτερο όμως, η καλύτερη σκηνή στην ταινία είναι όμως όταν εμφανίζεται ο νέος παπάς της ενορίας, τέλος πάντων να το πούμε έτσι, ο χριστιανός παπάς, και ο οποίος έχει τατουάζ Venom και μιλάει στη μικρή και της λέει: «Μην νομίζεις», λέει, «ότι εμείς της εκκλησίας είμαστε αλλιώς και εμείς μεταλλάδες είμαι ένα και εγώ έχω τατουάζ Venom». Και ακούνε το Victim of Changes, ακούνε Savatage, ακούνε Riot. Θυμάμαι τώρα έτσι χαρακτηριστικά κάποια τραγούδια, ας πούμε. Τέλος πάντων, είναι μια πολύ ωραία ταινία, αλλά δεν είναι κωμωδία, είναι μαύρη τελείως. Είναι καταθλιπτική ταινία, αλλά είναι αριστουργηματική. Είναι περισσότερο προτιμάω να βλέπω αυτά τα έργα παρά να βλέπω κάτι σαβούρες που μας πλασάρουν σαν εργάρες. Επόμενο είναι το Black Roses. Το Black Roses του 1900, να πω, το Metalhead είναι το Malm House ή Metalhead είναι του 2013. Επόμενο το Black Roses του 1988, ένα έργο με... τέλος πάντων, δεν είναι και δεν διεκδικεί για μένα προσωπικά, έτσι, για άλλους. Η γυναίκα μου, ας πούμε, με μουτζώνει όταν το λέω αυτό, αλλά για μένα δεν είναι και από τις τόσο καλές ταινίες για τέτοιο, αλλά εμείς αναφερόμαστε τώρα, μπορεί κάποιος, σε κάποιους από εσάς εκεί έξω, να είναι κάτι πιο... να ταιριάζει περισσότερο σε κάποιους από εσάς. Εμένα δεν μου κάνει τόσο, αλλά επειδή έχει heavy metal ιστορία και heavy metal μουσική, εμφανίζεται φυσικά και ο Carmine Appice, ο μεγάλος, King Cobra, Vanilla Fudge, Cactus, ο μεγάλος αδερφός δηλαδή του Vinny Appice, τον Black Sabbath και του Dio. Είναι το Black Roses του 1988, το οποίο είναι σε thriller, βασικά το έργο, thrilleράκι. Λοιπόν, και τσεκάρετε το να δείτε πώς θα το... Ο καθένας θα το δει και θα κρίνει μόνος. Λοιπόν, επόμενο είναι το Death Gasm από την Αυστραλία του 2015 και αφορά την... είναι μαύρη κωμωδία, παύλα thriller, horror. Αφορά δύο... φίλους οι οποίοι ακούνε metal και είναι τα απολωλός πρόβατα που λέμε στο σχολείο, στα κλασικά αυτά του λυκείου, ξέρετε, τα αμερικανιές και αμερικάνικες, ξέρετε, τα, πώς το λένε, οι δημοφιλοί παιδιά και τα παιδιά του περιθωρίου που ακούνε metal και όλα αυτές οι μαλακίες, τέλος πάντων. Αν και είναι αυστραλέζικο, και στην Αυστραλία το ίδιο ισχύει, δεν υπάρχει διαφορά με την αμερικάνικη φάση. Είναι οι δύο, τέλος πάντων, αυτοί που είναι στην άκρη και μακριμάλιδες, metal μουσική, δίσκους, κέρατα, μουσική, όλα αυτά. Και η γειτονιά τους ξαφνικά γίνονται όλοι ζόμπι και αρχίζει και καθαρίζουν τα ζόμπι για να σωθούν από τα δόντια τους. Και ο πρωταγωνιστής, ο ένας εκ των δύο πρωταγωνιστών, σκοτώνει με αλυσοπρίονο φορώντας μπλουζάκι spiritual healing σε όλη την ταινία. Το spiritual healing των death σε όλη την ταινία φοράει και σκοτώνει ζόμπι. Μόνο και αυτό. Κούδος που λένε, συγχαρητήρια δηλαδή στο σεναριογράφο. Το Death Gasm του 2015 και είναι μια κωμωδία, όπως είπα, μαύρη κωμωδία με heavy metal θέμα και είναι και horror μαζί, έτσι. Επόμενο είναι το Lords of Chaos. Το Lords of Chaos, όπως ξέρετε περισσότερο ίσως, είναι η ταινία που πατάει πάνω στο βιβλίο Lords of Chaos για να μας δείξει τα γεγονότα και την ιστορία γύρω από τις πυρκαγιές και στις εκκλησίες στην Νορβηγία στις αρχές, τέλη 80, αρχές 90,
τότε από τα, όλα τα καλόπεδα της νορβηγικής σκηνής, όλα τα γεγονότα, δολοφονίες που συνέβησαν τότε, και περισσότερο πάνω απ' όλα δείχνει το πώς φτάσαμε στην δολοφονία του Γιρόνιμους από το Βίκερνες. Μια ταινία η οποία από πολλούς θαύτηκε, εγώ τη βρήκα πολύ καλή. Ναι, μεν εντάξει, είχε, αν και η παραγωγή, η ηθοποίη είναι Αμερικανή. Ο σκηνοθέτης είναι ο Σουηδός, ο Γιώνας Άκερλουτ, ο πρώτος drummer των Bathory, δηλαδή, και μοναδικός drummer των Bathory, δηλαδή, για την ακρίβεια. Και ο οποίος είναι σκηνοθέτης ο άνθρωπος. Πια έχει σκηνοθετήσει και τα βιντεοκλίπ του Hardwired, του Self-Destruct, όλα, και τα 12 τραγούδια των Metallica, τα έχει κάνει 12 βιντεοκλίπς. Και αν και είναι αμερικάνικη ταινία και έχει τις αμερικανιές της, από εκεί και πέρα όμως δεν υπάρχουν στοιχεία τα οποία να μας δείχνει ότι το γυρνάει σε love story ή το γυρνάει σε κάτι το οποίο δεν ισχύει, έτσι. Μέχρι η λεπτομέρεια είναι τόσο προσεγμένη που, ας πούμε, όταν δείχνει τον Ατίλα που ηχογραφεί τα φωνητικά για τον The Mysteries Dom Satanas, έχει πάρει το γιο του Ατίλα, ο οποίος είναι και ηθοποιός, και κάνει το ρόλο του πατέρα του δηλαδή, και τον δείχνει που ηχογραφεί, ξέρω εγώ, με τον Πίτεν τα φωνητικά του The Mysteries. Είναι φοβερό, δηλαδή έχει σκηνές οι οποίες είναι φοβερές, ας πούμε. Για μένα η ταινία αυτή αξίζει, και όχι αξίζει για να τη δεις, και όχι δεν αξίζει το ανάθεμα που έφαγε από μερικούς, οι οποίοι είναι πιουρίστες, όπως λέω καμιά φορά. Μην πω καμιά άλλη λέξη, λέω πιουρίστες τέλος πάντων. Λοιπόν, Lords of Chaos 2018, και αυτό 18 νομίζω, ναι. Επόμενη ταινία είναι το Rockstar, το Rockstar του 2001, το Rockstar του 2001 που ξεκίνησε για να γίνει η αφήγηση, η ταινία, η αφήγηση της ζωής του Reaper Owens, του Tim Reaper Owens, το πώς μεγάλωσε και από ένας άσημος τραγουδιστής έγινε ο τραγουδιστής των Judas Priest, στη θέση του Rob Halford. Το ζήτημα όμως είναι ότι αυτή η ταινία στην πορεία, το σενάριο του διάλυσαν, του γαμίσαν τη μάνα που λένε, και άρχισαν να παίρνουν αποστάσεις, και τελικά πήραν αποστάσεις και η Priest και ο Reaper. Το 2001, όπως είπαμε, έτσι ήταν στους Priest ο Reaper τότε, και είχε κυκλοφορήσει και τους δύο δίσκους, και το Jigulator και το Demolition. Και πήραν αποστάσεις από την ταινία γιατί δεν αντιπροσώπευε πια τον Reaper, ούτε τη ζωή του κατά 5%, ας πούμε. Του είχαν διαλύσει τη μάνα, του είχαν γάμισει τη μάνα, όπως είπα, του σενάριου. Αλλά από εκεί και πέρα, αν το κοιτάξουμε καθαρά σε μια ταινία η οποία, για να διασκεδάσουμε, παίζει ο Mark Wahlberg, ο κύριος ρόλος είναι ο Mark Wahlberg, με Jennifer Aniston οι πρωταγωνιστές. Εδώ να πω το έτσι λίγο από το story. Το story είναι ως εξής. Είναι μια μπάντα η οποία του στυλ αυτό του hair metal που λέγαμε της δεκαετίας του 90, έτσι. Γιατί αυτό αφορά περισσότερο η μουσική. Τον οποίο ο τραγουδιστής, μεγάλος start τότε, αποχωρεί. Εκεί που η μπάντα είναι τεράστια, αποχωρεί αυτός. Και είναι κιόλας ο άνθρωπος ο οποίος ήταν ο μπροστάρης της μπάντας, γιατί έχει φοβερή φωνή. Να πούμε δε ότι τον ντουμπλάρι στα φωνητικά των ηθοποιών, νομίζω ότι είναι όπου έχει κολλήσει στο μυαλό μου ποιος κάνει τον... Τέλος πάντων, τον αποχωρίστητα τραγουδιστή, τον ντουμπλάρι στα φωνητικά, ο Jeff Scott Soto. Ο γνωστός μας Jeff Scott Soto από Malmsteen, Talisman και άλλα και άλλα και άλλα, και γενικά πολλές κυκλοφορίες. Και ο αντικαταστάτης του, ο Mark Wahlberg, ο γνωστός μας ο star του Hollywood, ο Mark Wahlberg, τον ντουμπλάρι στη φωνή, ο Μάικ Ματίγεβιτς, τον Στίλχαρτ, κάνει τη φωνή του. Θα το καταλάβετε κιόλας από όσοι ακούτε Στίλχαρτ, όταν θα κάνει κάτι τσιρίδες, θα καταλάβετε, θα θυμηθείτε τις τσιρίδες του Σις Γκάν. Μετά έχουμε ταινία που αφορά metal και rock, αλλά ναι, είναι το Singles του 1992, με τον Ματ Ντίλον. Μια ταινία η οποία περισσότερο αφορά τους... την grunge μουσική και την έκρηξή της τότε, στο πώς, στο Seattle βασικά γυρισμένο το έργο, ένα έργο το οποίο είναι μια κοινωνικό δράμα, όπως λέμε κάθε φορά, με κάποιες αστείες στιγμές. Εμφανίζονται οι Ras να παίζουν live μέσα κανονικά, οι Ras, και πρωταγωνιστούν όλοι οι Pearl Jam σαν την μπάντα του Matt Dillon, και ο Eddie Vedder κάνει ότι παίζει ένα μουσικό όργανο, τέλος πάντων. Ο τραγουδιστής των Pearl Jam, δηλαδή Pearl Jam είναι η μπάντα της που έχει ο Matt Dillon,
Και ο Βέντερ παίζει κάποιο ρόλο, ότι και καλά είναι μουσικός της μπάντας, όχι τραγουδιστής φυσικά, για να γυρίσει την ταινία κανονικά. Έχει σκηνικά, έχει ο Κρις Κορνέλ εμφανίζεται μέσα, παίζει και ο Κρις Κορνέλ. Φοβερή ταινία, η οποία έχει περάσει Under the Radar, και απορώ γιατί, και δεν το ξέρω πολύ στους κόσμους, είπαμε Singles, 1992, με Matt Dillon. Φοβερή ταινία, και μιλάει για το grunge και το rock της, του Seattle εκείνης εποχής. Και τελευταία, η ταινία του 2006, το Peak of Destiny, περισσότεροι ίσως αυτό ξέρετε περισσότεροι, είναι η πένα Destiny της, του πεπρωμένου, η πένα του πεπρωμένου, ευχαριστώ Άντζελα, η σύζυγος από πίσω με ξεκόλλησε, η πένα του πεπρωμένου, και είναι ο Jack Black με τους Tenacious D, δηλαδή ο Jack Black και ο Kyle Gass, δηλαδή αυτοί οι δύο είναι Tenacious D, που ψάχνουν να βρουν μια πένα την οποία, με την οποία άμα τη βρεις και παίξεις θα γράψεις το καλύτερο heavy metal τραγούδι ever, και γίνεται ο μαύρος ο χαμός. Ξέρετε ταινίες οι κλασικές του Jack Black που μας έχει τρελάνει αυτός ο θεούλης, ο χοντρούλης θεούλης της μουσικής μας, και ο παδός αδερφός δικός μας, γιατί είναι και ο παδός και συλλέκτης και μουσικόφιλος και πολλά όλα μαζί. Και εκεί σε αυτή την ταινία εμφανίζεται και φυσικά ο τεράστιος σε φωνή, όχι σε δέμας, αλλά τεράστιος πάντα, Ronnie James Dio, ο οποίος εμφανίζεται στην ταινία και τραγουδάει μαζί τους. Δεν λέω περισσότερα πράγματα, όσοι δεν το έχετε δει πρέπει να το δείτε οπωσδήποτε τώρα, για να καταλάβετε τι ακριβώς πραγματεύεται, και σαν ιστορία και σαν κωμωδία, γιατί πολύ γέλιο βασικά, αλλά και για να περάσετε και ευχάριστα και δύο ώρες, έτσι, πώς να το πω, χωρίς πολλές έγνοιες, απλά να περάσετε χαρούμενοι και με γέλιο. Και εδώ αυτές ήταν οι 10 ταινίες που είπα. Αλλά ο δαίμονας που είναι απέναντί μου, πίσω μου, ήρθε και μου πέταξε ένα ραβασάκι και μου γράφει και μου δεν ήθελε να μιλήσει και μου το έγραψε ένα χαρτάκι και μου το πετάει μπροστά και σε στυλ πάρτο ρε, σύχω και δύο ταινίες, ναι το ξέχασα, το School of Rock με τον Jack Black πάλι, που εμφανίζεται σαν καθηγητής μουσικής, καθηγητής μάλλον σε ένα σχολείο, και αντί να ασχολείται με τα μαθήματα, ασχολείται περισσότερο με τη μουσική, ενώ είναι, πηγαίνει στη θέση του φίλου του με το ψεύτικο όνομα, με το όνομα του φίλου του, είναι αδιοριστής σαν καθηγητής σε ένα σχολείο της Αμερικής. Δηλαδή παράνομα, δηλαδή παρουσιάζεται ότι είναι ο κολλητός του, γιατί είναι άνεργος. Αλλά τελικά μαθαίνει μουσική τα παιδιά και στο τέλος, μην τα πολυλογούμε, θα δείτε την ιστορία. Φτιάχνει μια μπάντα και παίζουν, τους μαθαίνει διάφορες μουσικές πώς να παίζουν. Είναι μια εκπληκτική ταινία του School of Rock. Περιμέναμε πολλά χρόνια το νούμερο 2, που τώρα που η μουσική αυτή, τα παιδιά που παίζουν πραγματικά μουσική μέσα. Τα παιδιά που βλέπετε μέσα παίζουν πραγματικά μουσική. Τους ντουμπλάρει κάποιος, έτσι. Και δυστυχώς χάσαμε τον drummer της μπάντας πρόσφατα, σε πολύ μικρή ηλικία, ούτε 30 χρονών. Ο drummer της μπάντας που βλέπετε εκεί πέρα, χάθηκε πρόσφατα από, δεν θυμάμαι από τι όμως, αλλά έφυγε ξαφνικά. Και το τέλος, άλλη μια ταινία που έρχεται εδώ πέρα ο δαίμονας από πίσω μου και λέει Studio 666. Πραγματικά δεν θυμάμαι ποια ταινία είναι. Ποια ταινία είναι αυτή? Α! Το Studio 666! Ναι, του 2021! Είναι η ταινία των Foo Fighters, του Dave Grohl, που εμφανίζονται οι Foo Fighters, και τελευταία εμφάνιση του Taylor Hawkins, του drummer τους, που έφυγε και αυτός ξαφνικά από COVID, από επιπλοκές του COVID. Και είναι η ταινία που πάνε σε ένα σπίτι το οποίο αγοράζουν ή νοικιάζουν, δεν θυμάμαι καλά, και πάνε να ηχογραφήσουν το νέο τους δίσκο, και εκεί ένα πνεύμα μπαίνει μέσα στο Dave Grohl και γίνεται σγαμίλα στο κάγκελο. Είναι φοβερά διασκεδαστική ταινία. Εγώ τον Dave Grohl τον θεωρώ διάνοια. Πολλοί μπορεί να μην γουστάρετε τη μουσική του είτε με Nirvana παλιά, είτε με Foo Fighters, τη θεωρείτε λίγο πιο γλυκανάλατη. Ο άνθρωπος όμως είναι απίστευτος οπαδός της μουσικής γενικότερα. Και όσο μιλάμε και όσον αφορά το metal, για κάποιους που δεν γνωρίζουν, ακούστε τι έχει γράψει στο project Probot. Ακούστε αυτό το project που έχει κάνει, τους Probot, γύρω στις αρχές του 2000, πρώτα χρόνια του 2000, και με ποιους τραγουδιστές συνεργάζεται μέσα, και ακούστε και τα τραγούδια που έχει γράψει και τον κάθε τραγουδιστή, για να καταλάβετε αν είναι μεταλλάσσι ή δεν είναι. Απλά πράγματα, έτσι. Λοιπόν,
Αυτές ήταν, ξεκίνησα για 10, πήγαμε στις 12 τελικά. Άρα μιλάμε τώρα για 10 συν 2, όχι 10 συν 2, για 12 ταινίες που αφορούν τη σκληρή μουσική. Θα μπορούσα να γράψω και ταινίες οι οποίες έχουν soundtrack. Να αναφέρω 2-3 έτσι με τα κάτω soundtrack για μένα, έτσι. Αλλά δεν το έκανα αυτό, γιατί θέλω οι ταινίες να αφορούν και το θέμα της ταινίας να είναι γύρω από τη μουσική και όχι μόνο το soundtrack. Αλλά για μένα το καλύτερο soundtrack μουσικής ταινίας που έχει βγει ποτέ είναι το Last Action Hero με τον Arnold Schwarzenegger, που είναι μέσα Königsreich, έχει Tesla, Megadeth, AC/DC, ακυκλοφόρητα τραγούδια κιόλας, έτσι. Και ακυκλοφόρητα τραγούδια, όχι πήραμε ένα τραγούδι από ένα δίσκο, ένα ακυκλοφόρητα, υπάρχουν μόνο σε αυτό το δίσκο δηλαδή. Και πολλά άλλα τραγούδια, το Last Action Hero όπως σας είπα. Soundtrack ταινίας άλλης είναι το... ποιο άλλο... δεν θυμάμαι τώρα, παιδιά. Almost Famous, άλλη ταινία με μουσική rock. Πολύ καλή ταινία. Terminator. Σε βεντίλα. Terminator το πρώτο, που εντάξει, λόγω το δεύτερο, λόγω Guns N' Roses περισσότερο. Και υπάρχουν και άλλες ταινίες με soundtracks έτσι, τα οποία είναι πολύ καλά και έχουν και metal μουσική. Αλλά αυτά που είναι απολύτως πιο ταιριαστά σαν soundtracks είναι το Last Action Hero που σας είπα πριν, το οποίο είναι το καλύτερο μακράν από το δεύτερο, και το πιο άλλο ρε γάμο, το είχαν και άλλη ταινία. Τέλος πάντων, Last Action Hero, και σταματάμε. Α, Mission Impossible, Mission Impossible το 2 είναι, ναι, με ID Zapier από Metallica, με Monster Magnet, με πολλά πράγματα μέσα. Το άλλο τρομερό soundtrack και αυτό, και αξίζει να το έχετε και αυτό. Θυμήθηκα, το Mission Impossible το 2 είναι. Α, ακριβώς. Λοιπόν, αυτά. Απολαύστε αυτές τις ταινίες, όσες δεν έχετε δει τουλάχιστον. Ακούστε τις μουσικές που υπάρχουν εκεί πέρα. Και ταξιδέψτε, παιδιά. Ταξίδια. Ακούτε metal, σώζει ζωές και ψυχές. Τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα είναι να χαμένα λέγαμε. Καλό βράδυ.